Πάμε στην Ηλέμη, στον Γιώργο τον Μαρινόπουλο. Τι έχει κάνει πάλι? Γιατί τι έμαζε στον κόσμο πάλι πρωί-πρωί? Παιδιά, δυστυχώς η ελληνική επαρχία επτόχευσε. Πέρα από όλα τα προβλήματα που είχαμε και εδώ στην Ηλία, τώρα αρχίσαμε και με το κλείσιμο των υπηρεσιών. Δεκάδες χιλιάδες πολίτες αναγκάζονται πλέον καθημερινά να μεταβαίνουν χιλιόμετρα, δεκάδες χιλιόμετρα για να μπορέσουν να πάνε να εξυπηρετηθούν στις διάφορες υπηρεσίες. Εκτός αυτού, και είναι πολλοί υπάλληλοι που μαζί με τις οικογένειές τους οδηγούνται σε μια ιδιότυπη εσωτερική μετανάστευση, κινούμενοι προς τα αστικά κέντρα πλέον και ρημώνουν έτσι οι μικρές πόλεις αλλά και τα χωριά. Ήρθε τώρα, όπως όλα δείχνουν, η ώρα της οικονομικής εφορίας της Γαστούνης εδώ στον Δήμο Ποινιού. Από το πρωί, από τις 7 το πρωί, οι κάτοικοι βρίσκονται εδώ, έχουν αποκλείσει το κτίριο διαμαρτυρόμενοι για το επικείμενο κλείσιμό της. Μαζί μου είναι ο δήμαρχος της Γαστούνης επί τη τριετία και πλέον του Δήμου Ποινιού, ο Αλέξης ο Καστρινός, ο οποίος, από ό,τι μιλάγαμε το πρωί, δήμαρχε, δεν είσαι καθόλου ευχαριστημένος με τα όσα διαδραματίζονται εδώ. Κύριε Μαρινόπουλο, κυρία Αρβανίτη, κυρία Κατσίμη, καλημέρα. Και θα ήθελα να ακούει και ο κύριος Κουβέλης, γιατί ήδη του έχουμε αποστείλει και αυτού και την πρόταση πρόσκληση-πρόκληση για τις δύο ερωτήσεις που κατέθεσαν στη Βουλή από τον κύριο Τζαβάρα και από τον κύριο Κοντογιάννη. Εδώ μιλάμε για τον απόλυτο ξεπεσμό του κράτους, μιλάμε για την συγχώνευση, συστέγαση μάλλον της ΔΟΗ Γαστούνης με τη ΔΟΗ Αμαλιάδας, και προσέξτε, αλλάζει και ονομασία, γίνεται ΔΟΗ Αμαλιάδος Γαστούνης, να συμπληρώσουν, για να τους ειρωνευτούμε κιόλας, με ιστορική έδρα το Βαρθολομιό. Εμείς θα πάρουμε και απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο να βγει και η ονομασία, γιατί δεν δικαιούται την ονομασία τη δική μας, να τη φέρουν σε πόλη που δεν είναι στο Δήμο μας, κατά πρώτον. Κατά δεύτερον, είμαστε σε πληθυσμό 149 Δήμος με τη νέα απογραφή, 21.420, με έδρα την τρίτη πόλη του νομού, με 8.000 πληθυσμό η έδρα μας. Έχουμε ΔΟΗ Β τάξης, όπως πάρα πολλές ΔΟΗ Β τάξης. Εγώ βάζω 9 ερωτήματα και αν μου τα απαντήσουν οι κυβερνητικοί, ο κύριος Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Βενιζέλος, ο κύριος Αχινίδης, ο κύριος Μούμουρας, ο κύριος Καπελέρης, ο κύριος Κατζάκης που είναι στη Γενική Διεύθυνση Διοικητικής Υποστήριξης, τότε και εγώ θα δεχτώ παλικαρίσα να πω ένα συγγνώμη στους ανθρώπους αυτούς ότι τους αδικήσαμε. Γιατί εμείς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία του mea culpa, εμείς λέμε συγγνώμη, αντρίγια και παστρική. Ρωτάω λοιπόν, παίρνουν τους εργαζόμενους από εδώ και τους πάνε σε μισθωμένο κτίριο στην Αμαλιάδα. Σε μια πόλη η οποία είναι 12 χιλιόμετρα, 13 μακριά από τη δική μας. Δεν θα εξυπηρετούνται, δηλαδή δεν θα γίνεται κάμια διαφορετική εξυπηρέτηση όσον αφορά ως προς τους δημότες. Δηλαδή οι άνθρωποι που ήσαν στη ΔΟΗ τη δική μας εξυπηρετούσαν το Δήμο Ποινιού, το Δήμο Ποινιού θα εξυπηρετούν και στην Αμαλιάδα. Με απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου τους παραχωρήσαμε κτίριο για να γλιτώνουν και τα λειτουργικά τους. Αν δεν το υπολογίζουν και αυτό, να δούμε τι υπολογίζουν. Άλλες ΔΟΗ Β τάξης με τα μισά οικονομικά δεδομένα από τα δικά μας δεν πειράχτηκαν. Είναι το κράτος του κολλητού, το κράτος του φίλου, του κολέγα, και επειδή εγώ δεν έχω μπλουζάκια να πούμε χρωματισμού, γιατί εγώ δεν πολιτεύομαι χρωματισμένος, είμαι του Παναθηναϊκού στο ποδόσφαιρο μόνο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εδώ όμως διαφωνούμε απόλυτα. Κόμματα, δεν βάλω κομματάρχες, τίποτα. Εγώ θέλω να μου πούνε γιατί δεν εφαρμόστηκαν οι εξαγγελίες που συμπεριλήφθησαν στο Εθνικό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα Καταπολέμησης Φοροδιαφυγής και αφορούσαν στην αντικατάσταση των ΔΟΗ που θα καταργούνταν με γραφεία εξυπηρέτησης πολιτών στα πλαίσια των φορολογικών ΚΕΠΟ που θα μπορούσαν οι πολίτες να διεκπαιρεώνουν φορολογικές υποθέσεις εκτός ΔΟΗ. Επειδή δεν μπορούμε να διαβάσουμε τα 9 σημεία. Θα πω. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, για τα αυτά. Δεν φτάνει το τι θα κάνουμε. Φτάνει, κύριε Μαρινόπουλε, να καταλάβει και ο κόσμος τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μας λένε η εξυπηρέτηση που γίνεται μέσω το δημοτικό ΚΕΠ δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τη ΔΟΗ. Δηλαδή, στην Αμαλιάδα που θα συστεγάζονται θα έχουν δύο διαφορετικά ταμεία, δύο διαφορετικές φορολογικές διαχείρισεις, δύο διαφορετικές λογιστικές διαχείρισεις, δύο διαφορετικά σερβερ. Δεν έχει γίνει η ενοποίηση του TaxisNet έτσι ώστε να πούμε ότι το κάνουμε για εξοικονόμηση υπαλληλικού προσωπικού που λόγω της εφεδρείας, λόγω του 10 προς 1 θα μειωθούν. Δήμαρχε, μας ακούτε δήμαρχε? Μας ακούει ο δήμαρχος? Εγώ μια τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω. Δήμαρχε, δεν σε διακόψαμε καθόλου για να ακουστεί η φωνή η δικιά σας και ουσιαστικά των πολιτών σε όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ γι' αυτό. Εντάξει, εσείς μας πληρώνετε. Υποχρεωμένοι είμαστε. Άλλο θέλω να σας ρωτήσω. Να είστε καλά, πέστε μου. Εγώ θέλω να μου πείτε και να κλείσουμε με αυτό, γιατί θεωρείτε ότι συμβαίνει αυτό το λάθος? Γιατί θεωρώ, δεν σας άκουσα. Αν συμβαίνει αυτό, γιατί συμβαίνει, δηλαδή πώς το εξηγείτε? Λάθος? Μα σας λέω ότι δεν έχουν σκεφτεί ποτέ σοβαρά τίποτα. Ποτέ σοβαρά. Κοροϊδεύουν για άλλη μια φορά την Τρόικα ότι κλείνουνε κάτι που στην ουσία δεν το κλείνουνε, το μεταφέρουνε. Προσέξτε τι σας λέω, θα εξυπηρετεί τον ίδιο ακριβώς κόσμο που θα εξυπηρετούσε. Αλλού. Το κτίριο τους το παραχωρούμε δωρεάν.
δεν προσφέρεται τίποτα επιπλέον παρά μόνο οικονομική επιβάρηση στον πολίτη και δυσλειτουργία. Λένε άλλη μια φορά ψέματα στην Τρόικα. Και σας λέω και κάτι άλλο. Υπογεγραμμένο από τα γνωστά, τα ξέρουμε αυτά με τις αποφάσεις υπουργών, με τις αποφάσεις δημάρχων κλπ. Είχε σταλθεί φαξ που έλεγε από τον νομό Θεσσαλονίκης ότι κλείνει η Σόχου, αν το λέω καλά, και πάει στην Ιωνία. Στη δεύτερη απόφαση που ήρθε στο δεύτερο φαξ δεν υπήρχε πουθενά μέσα. Μάλιστα. Η Θεσσαλονίκη, ξέρετε ποιος εκλέγεται στη Θεσσαλονίκη. Και σας λέω και κάτι άλλο. Ας βγούνε επίσημα και ας μας πούνε τα οικονομικά στοιχεία των ΔΟΗ που μείνανε. Δήμαρχε, ας βγούνε και ας μας πούνε επίσημα που τους δίνουμε εμείς χώρο δωρεάν, που θα έχουν διαφορετικές φορολογικές, λογιστικές, ταμιακές διαχειρίσεις. Διαφορετικά σερβερ, τι θα εξυπηρετεί. Ας βγούνε να πούνε στον Κοσμάκη, τον απλό πολίτη που το πεθάνανε τελείως, πότε θα τον βοηθήσουν. Και ας πούνε και αλήθεια στην Τρόικα. Καλή σας ημέρα, Δήμαρχε. Έχουν γίνει 2 ερωτήσεις στη Βουλή από τον κύριο Τσαβάρα και από τον κύριο Κοντογιάννη. Λείπουν οι 4 βουλευτές του ΠΑΣΟΚ που εκλέγονται, γιατί 6 εκλέγουμε στην Ηλία. Περιμένω, τους έχω κάνει ανοιχτή επιστολή για να μου απαντήσουν στα 9 γιατί. Αν έχουν δίκιο θα ζητήσουμε συγγνώμη. Εντάξει, Δήμαρχε, μην μου πεις πάλι τα 9 γιατί θα φωνάζουν από πάνω. Πρέπει να πάμε σε άλλο θέμα. Η άδικη του Υπουργού. Εντάξει. Ας καταλάβει και ο Υπουργός τι του γίνεται. Δήμαρχε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργο, τέλος. Θα τα πούμε αύριο. Δεν σε έχω φάει λάχανο. Σε έχω φάει λάχανο γιατί περιμένει η Τζουλιτσίκα. Δεν ακούγεσαι, Δεν ακούγεσαι, Γιώργο. Αύριο. Ξαναβγάλετε τον Μαρινόπουλο να συνεχίσει.